Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και αυτή την εβδομάδα στο καθιερωμένο κοινοβούλιο. Το τελειώσαμε. Φυσικά, εγώ σε αυτή τη δημοκρατία τη σημερινή έπαψα να πιστεύω εδώ και αρκετά χρόνια. Για ποια δημοκρατία? Δεν υπάρχει. Για ποια δημοκρατία που δημιούργησε μια κοινωνία των ανέργων? Την έννοια τη σωστή εννοώ. Που έχει ξεπουλήσει τα πάντα, που από το 1974 μέχρι σήμερα έχει πτωχεύσει αυτή η δημοκρατία. Διότι με ποσός με ενδιαφέρει το οικονομικό πρόβλημα. Κάποια στιγμή θα βρούμε το δρόμο μας. Η κρίση αξιών, η κρίση η ηθική, η πολιτισμική, η πνευματική, η πολιτική που έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια, πότε θα τελειώσει, ρε παιδιά? Τι μέλλον έχουν τα παιδιά μου που ψάχνουν να βρουν το διαβατήριο να φύγουν στο εξωτερικό? Και τέλος. Δηλαδή το να μειώσεις τις συντάξεις, τα επιδόματα των παιδιών με αναπηρία της πολύτιμης οικογένειας βγάζει πουθενά. Νέες θυσίες πάρε από μένα, μην παίρνεις από τον άνεργο, μην παίρνεις από τον συνταξιούχο, μην παίρνεις από τον άνεργο. Εδώ υπάρχει ένα σχέδιο να εξοντωθεί όλη η ελληνική κοινωνία, να έρθουν τα αρπακτικά, τα ατροχτικά και οι ακρίδες να κατασπαράξουν το ελληνικό λαό. Το είπε και ο Κίσιγκερ. Δεν γίνεται μόνο αυτό. Είναι δυνατόν να συνεχίσουμε την εκπομπή με όλα αυτά? Κύριε Ψωμιάδη, αυτό δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα, γίνεται και στην Ισπανία. Συγκρίνεται την Ελλάδα με την Ισπανία. Μα και η Πορτογαλία. Και η Ιταλία. Όλοι αυτοί έχουν το ίδιο σχέδιο. Κύριε Ψωμιάδη, είναι κύριος Μανιτάρας. Οικονομολόγος είμαι, γνωρίζω πολύ καλά τι γίνεται. Εμείς οι Έλληνες δανειστήκαμε 350 δις. Δεν μας τα χαρίσανε. Μας τα δώσανε, πρέπει να πληρώσουμε τους τόκους πίσω. Γιατί τα πήραμε και πού? Γιατί τα πήραμε, γιατί είχαμε πολιτικούς που ήταν ανεγκέφαλοι, γι' αυτό. Και πληρώνουμε 1 τρισεκατομμύριο. Πού πάνε αυτά τα λεφτά? Και αν δεν πέσουν λεφτά. Αυτή η πολιτική σήμερα. Πώς θα σώσουμε την οικονομία? Και να σας πω και κάτι και κλείνω γιατί σας κλέβω τον χρόνο. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα με τον χρόνο. Αυτό που θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε είναι οι πολιτικοί πώς ψηφιστήκανε όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό δεν πρέπει να το ψάξουμε? Ευθύνη δεν έχει ο λαός? Αυτό λέω ακριβώς. Και όταν ο Παπαντρέου έβαλε 1 εκατομμύριο μέσα στο δημόσιο, ποιος είχε την ευθύνη? Ο καθένας πήγαινε και ζήταγε στον πολιτικό να του βάλει το παιδί στο δημόσιο. Αυτό ήταν ο στόχος του. Εγώ που πολιτεύτηκα το 2007 και το 2009 δεν εκλέχτηκα. Κοιτάξτε, είμαστε μια πλούσια χώρα. Έχουμε μια δύναμη τεράστια που λέγεται απόρριμος ελληνισμός, που ποτέ δεν ζητήσαμε τη δύναμή του, τη βοήθειά του. Έχουμε εξαίρετους οικονομολόγους σε παγκόσμιο επίπεδο, τους καλέσουμε να χαράξουμε μια αναπτυξιακή πολιτική. Δεν παράγουμε τίποτε. Ακριβώς. Δεν δημιουργούμε τίποτε. Δεν υπάρχει ανάπτυξη. Μα έχουμε τουρισμό και μας περνάει η Τουρκία με τέτοια όμορφα μέρη που έχουμε, με τόσο ήλιο. Λεμόνια τουρκικά. Κοιτάξτε, το μόνο που είναι φόροι, ΦΠΑ με 23% στην καζόλ, στην Πορτοκαλάδα, και παράγουμε επίσης ψέμα και υποκρισία. Πρώτα η Ελλάδα και μετά τα κόμματα. Πρώτα η Ελλάδα. Και δεν ξέρω, δεν είσαι καθόλου, Δημήτρη Κωνσταντάρα, ίχνος ντροπής ο κύριος Χρυσοχοΐδης που είπε, ρε παιδιά, σφάξαμε τους Έλληνες, καταστρέψαμε τους Έλληνες. Μα αυτός δεν ήταν πριν 2 μήνες που είπε, ευτυχώς ήρθε το Πασόκ και έσωσε την Ελλάδα? Έτσι δεν πρόκειται να αποκτήσουμε την εσωτερική αξιοπιστία μας και την αξιοπρέπειά μας στο εξωτερικό. Κύριε Ψωμιάδη, ήταν ο μόνος που είχε το θάρρος να βγει και να το πει. Κανένας άλλος από το Πασόκ που συγκυβερνεί δεν το λέει. Δεν καταλάβω. Και Γιώργο μου, σε παρακαλώ, Γιώργο μου, καταρχάς γιατί υπάρχει Υπουργείο Ανάπτυξης? Γιατί υπάρχει, πέστε μου, μία κίνηση του κυρίου Χρυσοχοΐδη αυτά τα χρόνια στο Υπουργείο Ανάπτυξης? Μπάχαλο, να σας πω εγώ και το μόνο που κάνανε ο κύριος Παπακοσταντίνου να παίρνει το αεροπλάνο και να τρέχει. Ξέρουμε γιατί τα είπε. Και δεν μπορείς να ισοπεδώνεις τον ευεργέτη όπως όλοι τον Ανδρέα Παπαντρέου τον ξέχασαν. Έτσι ξαφνικά ξεχάστηκε και ο Γιώργος Παπαντρέου που είπε ο Χρυσοχοΐδης ότι ούτε μια απικία δεν μπορεί να... Ρε παιδιά, αυτά είναι για τη γιαγιά και τον παππού που δεν καταλαβαίνουν. Δεν είναι για μας που γνωρίζουμε πολιτική. Έπαιξε ένα παιχνίδι. Δεν μπορεί Κυριακάτικα πρωί να βγει και να με το τσιγκέλ να του βγάζουν τα λόγια. Παναγιώτη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είπε. Πάλι εδώ, 7 με 8 την ίδια ώρα, σας ευχαριστούμε πολύ για τις ενίσχυσή σας. Να περνάτε καλά και το κεφάλι πάντα ψηλά.